απογοητεύσει. Μπρε, Λουκά. Τη γνώση. Τι επιτίδιος άνθρωπος είναι αυτός. Να μην πουρώνει τα μιλάω κι εγώ έτσι. Μόνο σε ένα πράγμα σκόνταψα. Στη θέση του σηκωτιού και της καρδιάς. Νομίζω πως τα τοποθετείτε διαφορετικά από ό,τι είναι. Η καρδιά είναι αριστερά και το σηκώτη δεξιά. Αυτό είναι. Μα φτάνει πια. Κυρία μου επιτρέπετε. Παρακαλώ. Δια τον γιατρό λέγω. Η καρδιά του ασθενούς βρίσκεται πάντοτε δεξιά και το σηκώτη πάντοτε αριστερά. Με εννοείτε. Τώρα καταλαβαίνω. Και σας ζητώ συγγνώμη για την αμάθειά μου. Δεν πειράζει, κυρία μου. Δεν είσαστε υποχρεωμένοι να είσαστε τόσο ξεσκολισμένοι σαν εμένα. Βέβαια. Μιλήστε μου όμως καθαρά, γιατρέ μου. Πείτε μου, σας παρακαλώ, θα ξαναμιλήσει. Τι πιστεύετε πως πρέπει να κάνουμε για την αρρώστια αυτή. Τι πιστεύετε πως πρέπει να κάνουμε. Ναι, τι πιστεύετε πως πρέπει να κάνουμε. Τι πιστεύω πως πρέπει να κάνουμε. Λοιπόν, η ιατρική μου άποψη, κυρία, είναι να την ξαναβάλετε πάλι στο κρεβάτι της. Και να την δώσετε να πάρει διαγετρικό, μια μεγάλη ποσότητα, αρκετό λέγω, μπόλικο καναβούρι βουτυγμένο σε 2 λίτρα κρασί. Και γιατί αυτό, κύριε. Μα δεν βλέπετε, κυρία μου, δεν δίνουν τίποτα άλλο στους παπαγάλους και με αυτόν τον τρόπο καταφέρουν να μιλούν. Αλήθεια. Γρήγορα! Κάπως ο καναβούρι βουτυγμένο σε μπόλικο κρασί. Λουκά! Θα το φας και θα πεις και ένα τραγούδι. Το μικρούτσικο, το στρουμπουλούτσικο. Μα μην είσαστε τόσο αυστηροί, κυρία μου. Δώσ' του λόγου σου. Εγώ. Κυρία, της παραμάνας από εδώ πρέπει να της κάνω μια μικρή θεραπεία. Γεννήσιμένα. Η Γιάννη είναι η καλύτερη του κόσμου. Τόσο το χειρότερο, παραμάνα, τόσο το χειρότερο. Αυτή τη μεγάλη υγεία πρέπει να τη φοβάται κανείς. Και δεν θα είναι κακό να σου δώσω κανένα μαλευτικό κλειστηράκι και να σου κάνω καμιά μικρή φλεβοτομούλα. Μα αυτό είναι ένα σύστημα που δεν το κατάλαβα ποτέ μου. Γιατί να φλεβοτομηθεί κανείς όταν δεν είναι άρρωστος. Δεν έχει σχέση αυτό, κυρία μου, δεν έχει Πώς σχέση. δεν έχει σχέση. Το σύστημα που εφαρμόζω είναι σωτήριο. Όπως πρέπει να πίνει νερό κανείς για να προλάβει την πίτσα, έτσι πρέπει και να φλεβοτομείτε για να προλάβει την ασθένεια. Προληπτική ιατρική, κυρία μου. Δεν τα ακούω εγώ αυτά και δεν έχω καμιά όρεξη να κάνω του κουρμίνι φαρμακαποθήκη. Εναντιώνεσαι στα ιατρικά. Εναντιώνουμε. Παραμάνα. Μα θα βρούμε τρόπο να σε κάνουμε λογική και του λόγου σου. Και τώρα, κυρία μου, σας καλημερίζω. Δεν έχει να πάτε πουθενά. Θα σας φιλέψουμε σήμερα. Πολύ ωραία. Τι πάτε να κάνετε, κυρία μου. Να σας δώσω μερικά λεφτούλια, κύριε. Δεν θα τα πάρω. Μα τι λέτε. Τίποτα. Χαζομάρες. Μια στιγμούλα. Εσείς δηλαδή δεν χρηματίζεστε. Μα με κανέναν τρόπο. Μα ελάτε τώρα, επιμένω, πάρτε κάτι. Αστειευόσαστε. Μήπως θέλετε φακελάκι. Όχι, προτιμώ τα χρήματα. Δεν με κινεί το χρήμα στην εργασία μου εμένα, κυρία. Το πιστεύω. Και είναι πρόθωρα αυτά. Μα φυσικά. Ωραία. Δεν είμαι μισθωτός γιατρός εγώ. Μα τι λέει. Δεν με κυβερνάει το συμφέρον. Λυπάμαι πολύ, γιατρέ μου, μα δεν μπορώ να σας παρακολουθήσω άλλο. Έχω κι εγώ τα δικά μου προβλήματα. Λουκά. Μα την πίστη μου δεν πάει κι άσχημα αυτή η δουλειά και φτάνει να βρίσκω κορόιδα. Κύριε, είναι τόση ώρα που σας περιμένω. Και έρχομαι να ζητήσω τη βοήθειά σας. Πελάτης! Καθίστε να σε εξετάσω. Δεν είμαι άρρωστος, κύριε. Και δεν έρχομαι για αυτό το λόγο σε εσάς. Δεν είσαστε άρρωστος. Γιατί δεν μου το λέτε τόση ώρα. Όχι, δεν είμαι. Για να σας πω την υπόθεση με 2 λόγια, ονομάζομαι Λέανδρος. Και αγαπώ τη Λουτσίντα που είδατε προλίγου. Η μικρή μου Λουτσίντα. Και επειδή από κακοτροπιά της μητέρας της δεν μου είναι δυνατόν να την πλησιάσω με κανέναν τρόπο, έλαβα τη μεγάλη τόλμη να σας παρακαλέσω να εξυπηρετήσετε τον έρωτά μου και να με βοηθήσετε να κατορθώσω ένα στρατήγημα που βρήκα για να μπορέσω να της πω 2 κουβέντες που από αυτές εξαρτάται η ευτυχία μου και η ζωή μου.
Πώς? Να θέλετε να με μεταχειριστείτε και να εξυπηρετήσω τον έρωτά σας. Και να θέλετε να εξευτελίσετε την αξιοπρέπεια του γιατρού μετά και αφήσω τα καριλίκια. Κύριε, μην κάνετε θόρυβο. Θα κάνω. Κύριε, σιγά. Είσαστε ανεδείς. Σας παρακαλώ. Βέβαια, σας στόχαστος. Θα σας μάθω πως δεν είμαι ο κατάλληλος άνθρωπος για αυτή τη δουλειά και πως είναι η μεγαλύτερη ενέργεια. Δεν μιλώ βέβαια για σας, γιατί εσείς είσαστε κύριος άνθρωπος και φαίνεστε. Μα υπάρχουν κάποιοι ανεδείς στον κόσμο που περνούν τους ανθρώπους για αυτό που πράγματι δεν είναι. Και σας ομολογώ ότι αυτό με κάνει να θυμώνω. Με συγχωρείτε κύριε για την ελευθερία που έχω. Αστειευόσαστε. Τι περίπτωση πρόκειται. Μάθετε λοιπόν πως η αρρώστια που προσπαθείτε να γιατρέψετε είναι πλαστή. Πλαστή. Οι γιατροί βέβαια στην περίσταση έκαναν τα δικά τους και δεν έλειψαν να υπούν. Άλλος ότι προέρχεται από τον εγκέφαλο, άλλος από τη σπλήνα, άλλος από το σηκώτη και άλλος από τη φέρνα. Συνάδελφοι, συνεχίστε. Το βέβαιο όμως είναι πως η μόνη αιτία είναι η αγάπη και πως η Λουτσίντα σκέφτηκε αυτή την αρρώστια μόνο και μόνο για να ξεφύγει από έναν ενοχλητικό γάμο. Ακούστε το σχέδιο. Γιατρέ. Πηγαίνετε κύριε μου. Ακολουθήστε το σχέδιό σας και εγώ θα σας περιμένω. Με κάνατε να νιώσω για τον έρωτά σας μια συμπάθεια που μου είναι ακατανόητη.